Έπρεπε να καταλάβω ότι κάτι δεν πήγαινε καλά από τη στιγμή που μου έφερε το στυλό. Δεν ήταν το συνηθισμένο μπλε στυλό από το σιρτάρι της κουζίνας, αλλά ένα από αυτά τα κομψά, ακριβά στυλό που χρησιμοποιούν οι δικηγόροι. Μόνο μια γρήγορη υπογραφή, είπε. Δεν είναι τίποτα, απλά χαρτιά. Χαμογέλασε όπως πάντα όταν βιαζόταν να πετύχει το σκοπό της, χτυπώντας ελαφρά με τα νύχια της το φάκελο. Εγώ ήμουν ακόμα με τη ρόμπα μου, ο βραστήρας σφύριζε πίσω μου, ο σκύλος βρατζουνούσε την πίσω πόρτα. Ο Κέβιν έχει ήδη υπογράψει, πρόσθεσε, κάτι που υποτίθεται ότι θα έκανε τα πράγματα ευκολότερα. Σαν το όνομά του σε μια γραμμή να σβήνει όλες τις αμφιβολίες μου. Κάθισα στο τραπέζι. Τα χέρια μου ήταν ξηρά εκείνο το πρωί, οι αρθρώσεις μου τραχές από την αρθρίτιδα, και το στυλό γλίστρησε λίγο όταν το πήρα. Έσπρωξε τα χαρτιά προς το μέρος μου και συνέχισε να μιλάει για το λογαριασμό του ηλεκτρικού, κάποια νέα έκπτωση από το Δήμο, ή ίσως ήταν για την ασφάλεια. Δεν ήταν σαφής. Απλά κάνει τα πράγματα πιο απλά, είπε. Δεν θέλεις να ασχοληθείς με όλη αυτή τη γραφειοκρατία. Και κατά κάποιον τρόπο είχε δίκιο. Δεν ήθελα. Στα 72 μου, είχα βαρεθεί τα έντυπα, τους αριθμούς και τα τηλεφωνικά κέντρα. Ακόμα πλήρωνα τους λογαριασμούς με επιταγή και έγραφα τις λίστες για τα ψώνια σε χαρτί. Εμπιστευόμουν πάρα πολύ. Αυτό ήταν το πρόβλημά μου. Πάντα ήταν. Πρέπει να τα διαβάσω όλα, ρώτησα. Όχι, Μάρθα. Είναι τυποποιημένα. Απλά πράγματα για τις υπηρεσίες κοινής ωφέλειας. Νομική ευκολία. Είναι στάνταρ. Κοίταξα τη γραμμή υπογραφής. Το όνομά μου ήταν τυπωμένο εκεί. Μάρθα Αλφα Χιλ. Τακτοποιημένο και επίσημο. Το υπέγραψα. Αυτό ήταν την περασμένη Πέμπτη, πριν από μια εβδομάδα. Το περίεργο είναι ότι τίποτα δεν άλλαξε αμέσως. Έφτιαξα τσάι. Έφυγε με το πεντακάθαρο SUV της, χαιρετώντας μια φορά καθώς έβγαινα από το δρομάκι. Πήγα βόλτα τον σκύλο, τακτοποίησα τα άπλυτα, είδα ένα παλιό επεισόδιο του Matlock. Το σπίτι ήταν ήσυχο. Οικείο, τουλάχιστον έτσι νόμιζα. Αλλά το επόμενο πρωί, ήρθε η πρώτη αναταραχή. Ήρθε το ταχυδρομείο και μαζί του ένας παχής φάκελος που δεν ήταν απευθυνόμενο σε μένα, αλλά στην Τζέσικα Χέιλ. Αυτό δεν ήταν ασυνήθιστο. Μερικές φορές έρχονταν λογαριασμοί στο όνομά της. Αλλά αυτός ήταν από ένα δικηγορικό γραφείο που δεν αναγνώριζα. Τον έβαλα στην άκρη. Αργότερα το απόγευμα, την έπιασα στην κουζίνα να ανοίγει το γράμμα. Κοίταξε πάνω όταν με είδε. Μια λάμψη στα μάτια της, κάτι σαν έκπληξη, και μετά ηρεμία. Αλφα, είναι απλά μια επιβεβαίωση για τα έγγραφα, είπε. Όλα πήγαν καλά. Ποια έγγραφα, έπλυνε το φλιτζάνι της. Τα χαρτιά από χθες, όλα κατατέθηκαν. Μην ανησυχείς. Κούνησα το κεφάλι, αλλά κάτι στο στομάχι μου ανακατεύτηκε. Εκείνη τη νύχτα, δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Συνέχεια σκεφτόμουν τον τρόπο που είπε, καταχωρημένα, σαν κάτι να είχε κλείσει, να είχε οριστικοποιηθεί. Την επόμενη μέρα, έβγαλα τα χαρτιά από το σιρτάρι της κουζίνας. Διάβασα κάθε λέξη και μετά τα διάβασα ξανά. Δεν είχα υπογράψει μεταβίβαση κοινής ωφέλειας. Είχα υπογράψει μεταβίβαση τίτλου ιδιοκτησίας. Της είχα δώσει το σπίτι μου. Τα πάντα. Κάθε γωνιά αυτού του σπιτιού στο οποίο ο Χάρολτ και εγώ είχαμε επενδύσει 42 χρόνια ήταν τώρα στα χαρτιά δική της. Όχι κοινό, όχι συνιδιοκτησία. Δικό της. Μετά από αυτό, κάθισα στο τραπέζι για πολλή ώρα, κοιτάζοντας τον σκύλο που είχε κουλουριαστεί κάτω από το καλοριφέρ. Αυτός δεν ήξερε. Ούτε ο Κέβιν, πιθανώς. Ποτέ δεν ασχολήθηκε με τα χαρτιά. Άφηνε την Τζέσικα να τα χειρίζεται. Το ίδιο και εγώ. Δεν έκλαψα. Όχι ακόμα. Αλλά κάτι κρύο και αργό άρχισε να εγκαθίσταται στα κόκαλά μου. Είχα κάνει ένα λάθος, και δεν θα ήταν το τελευταίο. Η τύχη δεν μου φαινόταν πια δική μου. Εκείνο το πρωί, στεκόμουν στο σαλόνι κρατώντας ένα φλιτζάνι καφέ που είχα από τα 80's και κοίταζα γύρω μου σαν να ήμουν επισκέπτης. Τα μαξιλάρια που επέμενε να έχει η Τζέσικα, πολύ φωτεινά, πολύ σκληρά, ήταν τοποθετημένα σε τέλεια συμμετρία. Ο αέρας μύριζε ελαφρώς το άρωμά της, έντονο και εσπεριδοειδές, που δεν είχε καμία σχέση με τη λεβάντα που είχα στο ντουλάπι με τα λευκά είδη. Ακόμα και το χαλί είχε αλλάξει. Το παλιό μάλινο που είχαμε αγοράσει ο Χάρολτ και εγώ στο Άσβιλ. Είχε εξαφανιστεί. Αντικαταστάθηκε με κάτι μοντέρνο και κρύο. Στέκεσαι περίεργα, είπε ο Κέβιν από το διάδρομο. Ρυθμίζοντας τη γραβάτα του, ήδη καθυστερημένος. Είσαι καλά, μαμά, είμαι καλά. Σίγουρα, φαίνεσαι, δεν ξέρω, αφηρημένη. Άνοιξα το στόμα μου για να του πω για τα χαρτιά, για την πράξη, για την αλήθεια που μου έσφιγγε το λαιμό. Αλλά τότε η Τζέσικα μπήκε στο δωμάτιο.
Τα τακούνια της χτυπούσαν στο ξύλινο πάτωμα σαν σημεία στίξης. «Είναι καλά», απάντησε για μένα. «Μάλλον είναι απλά κουρασμένη. Προσπαθούμε να την κάνουμε να ηρεμήσει». Ο Κέβιν κούνησε το κεφάλι, ήδη στα μισά του δρόμου προς την πόρτα. «Θα μιλήσουμε αργότερα». «Εντάξει». Και μετά έφυγαν. Το σπίτι ξαναγύρισε στην ησυχία του. Μετά από αυτό, περιπλανήθηκα στα δωμάτια, χωρίς να καθαρίζω, χωρίς να αναδιατάσω, απλά παρατηρώντας. Οι φωτογραφίες στον τοίχο ήταν κυρίως δικές τους τώρα. Η οικογένεια της Τζέσικα χαμογελάει σε παραλίες, σε χιονοδρομικά κέντρα, σε πόλεις που δεν έχω πάει ποτέ. Μια μοναδική κορνίζα με τον Κέβιν ως παιδί παρέμενε στο ράφι του διαδρόμου. Την πήρα. Ήταν 7 χρονών εκεί, του έλειπαν τα 2 μπροστινά δόντια, κρατούσε ένα καλάμι ψαρέματος με τον Χάρολτ να σκύβει δίπλα του. Πιάσαμε εκείνη την πέστροφα ένα κρύο πρωινό του Οκτωβρίου. Ο Κέβιν δεν ήθελε καν να την αγγίξει, έκλαψε όταν έπεσε στο γρασίδι. Ο Χάρολτ γέλασε και του είπε: «Πρέπει να αντιμετωπίζεις τα δυσάρεστα πράγματα, γιε μου, αλλιώς δεν θα μεγαλώσεις ποτέ πραγματικά». Έβαλα τη φωτογραφία στη θέση της και βγήκα έξω. Η πίσω αυλή δεν είχε αλλάξει. Όχι ακόμα. Η μιλιά που φυτέψαμε το δεύτερο έτος του γάμου μας ήταν ακόμα εκεί. Ο φλοιός της είχε σπάσει από την ηλικία, τα κλαδιά της απλώνονταν πάνω από το γρασίδι. Άγγιξα τον κορμό. Κάτω από την επιφάνεια, οι ρίζες έφταναν βαθιά, όπως τα χρόνια που είχα αφιερώσει σε αυτό το μέρος. Χριστούγεννα, καταιγίδες, ασθένειες, γενέθλια, πένθος, γέλια, όλα όσα έκαναν τη ζωή μου είχαν συμβεί εδώ. Τώρα ήταν απλά χαρτιά. Απλά χαρτιά. Εκείνο το βράδυ, η Τζέσικα σερβίρισε το δείπνο σαν οικοδέσποινα σε γκαλερί. Σολομό σε περγαμηνή. Κάποιο είδος κουσκούς που δεν μπορούσα να προφέρω. Τα πιάτα ήταν τετράγωνα. Η συζήτηση ήταν άγωνη. Μίλησα με έναν εργολάβο για τον επάνω όροφο, είπε, πίνοντας το κρασί της. Πρέπει να ξανακάνουμε τη μόνωση πριν το χειμώνα, και αν θέλουμε να κάνουμε τη σοφίτα κατοικήσιμη, πρέπει να το κάνουμε σωστά. «Τι σοφίτα?» ρώτησα. Ανοιγόκλεισε τα μάτια της. «Ναι, για όταν αρχίσουμε να σκεφτόμαστε τις επιλογές». «Ποιες επιλογές?» Η Τζέσικα χαμογέλασε σφιγμένα. «Λέτε ότι οι σκάλες είναι δύσκολες. Σκεφτήκαμε, γιατί να μην προγραμματίσουμε εκ των προτέρων, η σοφίτα είναι πιο ήσυχη, πιο άνετη, πιο ιδιωτική». «Εννοείς για μένα?» δεν απάντησε. Ο Κέβιν μπήκε στη συζήτηση. «Σκεφτόμαστε μακροπρόθεσμα, μαμά. Ίσως είναι πιο εύκολο για όλους. Ένα επίπεδο, χωρίς σκάλες, λιγότερο θόρυβο». «Θέλετε να μετακομίσω στη σοφίτα?» είπα. Η Τζέσικα κοίταξε το πιάτο της. «Φυσικά, εξακολουθεί να είναι το σπίτι σου. Απλά προσπαθούμε να το κάνουμε να λειτουργήσει για όλους μας». Ήθελα να φωνάξω, να σπρώξω το πιάτο από το τραπέζι, αλλά δεν το έκανα. Ανταυτού, κούνησα το κεφάλι, γιατί τώρα κατάλαβα κάτι πολύ καθαρά. Αυτό δεν ήταν πια το σπίτι μου, και δεν μου το ζητούσαν. Το τσάι είχε κρυώσει μέχρι να μου το φέρει. Καθόμουν στο ηλιόλουστο δωμάτιο, αυτό που ο Χάρολτ και εγώ χτίσαμε με τα χέρια μας το 1993. Αυτός ήθελε ένα μέρος για να διαβάζει την εφημερίδα. Εγώ ήθελα να καλλιεργώ βότανα στο περβάζι. Τώρα δεν υπήρχε εφημερίδα, ούτε βότανα, μόνο τα φυτά αλόης της Τζέσικα σε λευκά κεραμικά γλάστρες, παραταγμένα σαν μια σειρά από επικριτικά μάτια. Έβαλε το φλιτζάνι κάτω χωρίς να με κοιτάξει. Δεν με ρώτησε αν ήθελα μέλι, δεν κάθισε, απλά γύρισε και έφυγε, τα τακούνια της να κροταλίζουν στο διάδρομο. Δεν το ήπια. Ήταν μέντα. Το αγαπημένο της, όχι το δικό μου. Λίγα λεπτά αργότερα, άκουσα την μπροστινή πόρτα να ανοίγει και να κλείνει. Ο Κέβιν είχε πάει τα αγόρια στην προπόνηση. Η Τζέσικα, υποθέτω, είχε βγει για δουλειές σε κάποιο από τα ραντεβού της για ευεξία, ποτέ δεν εξηγούσε. Σηκώθηκα και περπάτησα πίσω από την κουζίνα. Υπήρχε ένα σημείωμα στο πάγκο με την τέλεια γραφή της. «Σε παρακαλώ, μην ξεχάσεις το πλύσιμο. Τα σεντόνια από το δωμάτιο των επισκεπτών πρέπει να πλυθούν. Επίσης, το πλυντήριο πιάτων δεν λειτουργήσε χθες το βράδυ. Μπορείς να το ελέγξεις?» «Όχι, ευχαριστώ». «Όχι, αν νιώθεις έτοιμος, απλά μια λίστα σαν να ήμουν η βοηθός που προσέλαβες». Πήρα το σημείωμα και το τσαλάκωσα αργά, όχι από οργή, απλά για να νιώσω το χαρτί να υποχωρεί κάτω από τα δάχτυλά μου. Το δωμάτιο των επισκεπτών, που κάποτε ήταν το δικό μου δωμάτιο. Μετά το θάνατο του Χάρολτ, επέστρεψα στο κύριο υπνοδωμάτιο για να νιώθω πιο άνετα. Αλλά όταν ο Κέβιν και η Τζέσικα αποφάσισαν να ενώσουν τις δυνάμεις τους και να μετακομίσουν, επειδή ήταν λογικό από οικονομική άποψη, καθώς η προαγωγή της Τζέσικα σήμαινε μεγαλύτερο χρόνο μετακίνησης και όλοι θα υποφελούνταν από τη διαγενειακή συμβίωση. Συμφώνησα. Τους άφησα να αναδιατάξουν τα πράγματα.
Τους άφησα να με πείσουν να μετακομίσω στο μικρότερο υπνοδωμάτιο, αυτό που βλέπει στο δρόμο, επειδή είχε καλύτερο φωτισμό. Τους άφησα να φέρουν τα έπιπλα τους, να βάψουν τους τοίχους που ο Χάρολντ είχε επιλέξει με προσοχή, να αντικαταστήσουν τις κουρτίνες μου με γκρι κουρτίνες συσκότησης. Τους άφησα, γιατί αυτό κάνεις όταν πιστεύεις ότι η οικογένειά σου σε αγαπά. Αλλά μικρά πράγματα είχαν αλλάξει από τότε που υπέγραψα. Η πόρτα του δωματίου μου τώρα έκλεινε αθόρυβα από μόνη της, αλλά χθες είχε κλειδωθεί κατά λάθος. Η Τζέσικα είχε πει ότι τα αγόρια πρέπει να έπαιζαν με την πόρτα. Αλλά το βλέμμα στα μάτια της έλεγε κάτι άλλο, μια προειδοποίηση. Την προηγούμενη εβδομάδα, κινούμουν ελεύθερα σε αυτό το σπίτι. Τώρα, περίμενα πριν μπω στα δωμάτια. Χτυπούσα την πόρτα. Περπατούσα αθόρυβα. Ζητούσα συγγνώμη που υπάρχω. Στο μεσημεριανό, άνοιξα το ψυγείο και βρήκα ένα αυτοκόλλητο σημείωμα στο γάλα. Για τα αγόρια, πήρα ένα γιαούρτι αδαυτού. Εκείνο το απόγευμα, άκουσα φωνές από την πίσω αυλή. Γέλια. Τα αγόρια ήταν στην κούνια. Η Τζέσικα μιλούσε στο τηλέφωνο. Πήγα στη βεράντα αθόρυβα, σαν να μην ήθελα να διακόψω. Περπατούσε με το ένα χέρι στο ισχύο της και το άλλο κρατούσε το τηλέφωνο της κοντά. «Δεν θα κάνει φασαρία», είπε. «Ποτέ δεν κάνει. Είναι σαν να μην ξέρει καν τι υπέγραψε. Νομικά, είναι εντάξει. Το σπίτι είναι δικό μας». Τα αγόρια γελούσαν στο παρασκήνιο. Μπήκα πάλι μέσα, κλείνοντας αργά την πόρτα πίσω μου. Το φλιτζάνι με το κρύο τσάι ήταν ακόμα στο τραπεζάκι. Το πήρα και το έριξα στον νεροχύτη. Εκείνη τη νύχτα, δεν κοιμήθηκα. Όχι επειδή ήμουν θυμωμένος. Όχι ακόμα. Επειδή τελικά κατάλαβα. Δεν περίμενα να φύγω. Περίμενα να εξαφανιστώ. «Δεν σε πειράζει, έτσι το είπε». Στεκόταν στο διάδρομο με σταυρωμένα χέρια και εκείνο το χαρακτηριστικό χαμόγελο που χρησιμοποιούσε όταν κάτι είχε ήδη αποφασιστεί. Πίσω της, ο Κέβιν ήταν σιωπηλός, με τα χέρια στις τσέπες και τα μάτια κατεβασμένα. Ο γιος μου πάντα απέφευγε τις συγκρούσεις προσποιούμενος ότι δεν υπήρχαν. Η Τζέσικα έδειξε προς τις σκάλες. Το σκεφτήκαμε. Είναι πιο λογικό. Χρειαζόμαστε το δωμάτιο των επισκεπτών για το γραφείο του Κέβιν. Η εταιρεία του θα λειτουργεί μόνιμα εξ αποστάσεως και χρειάζεται έναν επαγγελματικό χώρο. Καταλαβαίνεις, δεν απάντησα αμέσως. Τα χέρια μου ήταν ακόμα υγρά από το πλύσιμο των πιάτων. Τα σκούπισα στην ποδιά μου και κοίταξα τις σκάλες. Η πόρτα της σοφίτας δεν είχε ανοιχτεί εδώ και χρόνια. Την τελευταία φορά που ήμουν εκεί πάνω, αποθήκευα τα χειμερινά παλτά του Χάρολντ και ένα κουτί με χριστουγεννιάτικα φωτάκια που σταμάτησαν να λειτουργούν το 2006. Είναι πιο ήσυχα εκεί πάνω, συνέχισε. Θα έχεις περισσότερη ιδιωτικότητα. Θα φέρουμε μια θερμάστρα και ο Κέβιν μπορεί να σε βοηθήσει να μετακινήσεις την τουλάπα. Τα αγόρια μπορούν να μεταφέρουν τα κουτιά. Και το μπάνιο, ρώτησα. Η Τζέσικα ανοιγόκλεισε τα μάτια. Καλά, θα συνεχίσει να χρησιμοποιείς αυτό του κάτω ορόφου, φυσικά. Δηλαδή, κάθε βράδυ θα ανέβαινα μια απότομη σκάλα με τα αθλητικά γόνατά μου, θα κατέβαινα πάλι στο σκοτάδι αν χρειαζόμουν την τουαλέτα και θα ξανανέβαινα μόνη μου σε ένα δωμάτιο με κεκλειμένες οροφές και χωρίς μόνωση. Και κάπως αυτό ήταν για το καλό μου. Ο Κέβιν μίλησε τελικά. Δεν είναι για πάντα, μαμά. Μόνο μέχρι να αποφασίσουμε τι θα κάνουμε μετά. Τι θα κάνουμε μετά, λες και ήμουν ένα πρόβλημα που έπρεπε να λυθεί. Εκείνο το βράδυ, ενώ ήταν έξω για δείπνο με την αδελφή της Τζέσικα, κατέβασα τη σκάλα της σοφίτας και ανέβηκα αργά, με το ένα χέρι να κρατάει το κυγκλίδωμα και το άλλο να σταθεροποιεί την αναπνοή μου. Η σοφίτα μύριζε κέδρο και σκόνη. Το πάτωμα ήταν από τραχή ξύλο, η οροφή χαμηλή και κεκλειμένη. Μια μοναδική λάμπα κρεμόταν από μια λυσίδα στο κέντρο, με αμυδρό και κίτρινο φως. Κουτιά ήταν παραταγμένα στις άκρες. Χριστουγεννιάτικα στολίδια, παλιά άλμπουμ φωτογραφιών, τα αλλιευτικά εργαλεία του Χάρολντ, μερικά δικά μου πράγματα που είχα ξεχάσει ότι είχαμε φυλάξει. Δεν υπήρχε χαλί, παράθυρα, αξιοπρέπεια. Κάθισα σε ένα παλιό σκαμπό και άκουγα το σπίτι να τρίζει γύρω μου. Άκουγα τον άνεμο να χτυπάει την οροφή, άκουγα το αχνό βουητό του καθαριστή αέρα της Τζέσικα από το διάδρομο κάτω. Ένιωθα σαν να ήμουν θαμμένος πριν πεθάνω. Έμεινα εκεί για πολλή ώρα. Όταν κατέβηκα, τα πόδια μου έτρεμαν από το κρύο της ανάβασης. Το επόμενο πρωί, ήταν ήδη στην κουζίνα και ανακάτευε πληγούρι βρώμης. Δεν σήκωσε το βλέμμα της όταν μπήκα. «Θα μεταφέρουμε τα πράγματά σου αύριο», είπε. «Ο Κέβιν είναι ελεύθερος το βράδυ». «Δεν έχω πει ναι», απάντησα. Η Τζέσικα σταμάτησε, μετά γύρισε προς το μέρος μου με ένα υπομονετικό χαμόγελο. «Μάρθα, καταλαβαίνω ότι είναι μια προσαρμογή, αλλά το σπίτι πρέπει να λειτουργεί για όλους μας τώρα. Υπέγραψες τη μεταβίβαση, θυμάσαι, απλά προσπαθούμε να οργανώσουμε το χώρο λογικά». «Λογικά».
Στάθηκα εκεί και την κοίταζα. Για μια στιγμή, είδα το κορίτσι που ήταν κάποτε. Την πρώτη φορά που ο Κέβιν την έφερε στο σπίτι, με όλα τα βραχιόλια, το άρωμα και την ψεύτικη ευγένεια. Προσπάθησα να τη συμπαθήσω. Πραγματικά προσπάθησα. Αλλά εκείνη δεν με συμπάθησε ποτέ. Για εκείνη, ήμουν μια ενόχληση που συνοδεύε τον άντρα τη, ένα πακέτο που ήλπιζε ότι μια μέρα θα τη έφερνε κληρονομιά, και τη είχα δώσει τα κλειδιά με τα χέρια μου. Έφυγα από την κουζίνα χωρίς να πω λέξη. Εκείνο το απόγευμα, τηλεφώνησα στην παλιά μου φίλη, την Ώρα. Απάντησε στο τρίτο κουδούνισμα. Μάρθα, είπε, πάει καιρός. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Είπα, κάτι σχετικά με το δίκαιο ιδιοκτησίας. Ακολούθησε μια παύση, και μετά μια ήσυχη, απότομη εισπνοή. Τι συνέβη? Κάθισα στο τραπέζι της τραπεζαρίας, αυτό το οποίο έτρωγα εδώ και 4 δεκαετίες, και για πρώτη φορά από τότε που πέθανε ο Χάρολτ, άφησα τον φόβο να φανεί. Νομίζω ότι υπέγραψα την καταδίκη της ζωής μου, ψιθύρισα. Και νομίζω ότι ετοιμάζονται να με μεταφέρουν επάνω σαν ένα παλιό κουτί που δεν θέλουν πια να βλέπουν. Εκείνο το πρωί, ο φάκελος ήταν ήδη στο γραμματοκιβώτιο όταν βγήκα να ταΐσω το σκύλο. Ένα παχύ, κρέμ χρώματος φάκελο με χρυσή ανάγλυφη διεύθυνση αποστολέα. Δικηγορικό γραφείο Baxter και Hill. Δεν τον άνοιξα αμέσως. Στάθηκα στην αυλή, με το κρύο γρασίδι κάτω από τις παντόφλες μου, και παρακολούθησα το φως του ήλιου να χτυπάει τη μιλιά. Ο άνεμος κούναγε τα κλαδιά όπως το χέρι του Χάρολτ κούναγε τα μαλλιά μου, απαλά αλλά σκόπιμα. Ο κόσμος φαινόταν ο ίδιος, αλλά τώρα ήξερα καλύτερα. Μέσα στο σπίτι, έβαλα το φάκελο στο τραπέζι της κουζίνας δίπλα στο μισοφαγωμένο τόστ μου. Τα δάχτυλά μου δίστασαν πάνω στο πτερίγιο. Ήξερα ήδη τι περιείχε. Ο σκύλος έσπρωξε το πόδι μου. Εντάξει, είπα απαλά. Ας το μάθουμε. Το γράμμα ξεκινούσε ευγενικά, όπως πάντα. Αγαπητή κυρία Χιλ, και στη συνέχεια διορθωνόταν στη μέση της παραγράφου. Αγαπητή δεσποινής Τζέσικα Χιλ, στη δεύτερη πρόταση, τα χέρια μου έτρεμαν. Το παρόν γράμμα αποτελεί επίσημη επιβεβαίωση ότι η ιδιοκτησία που βρίσκεται στη διεύθυνση 421 Μέι Παλάβανου έχει μεταβιβαστεί επιτυχώς στην Τζέσικα Χιλ, σύμφωνα με τη συμβολιογραφική πράξη που υπογράφηκε και υποβλήθηκε την ημερομηνία. Σταμάτησα να διαβάζω. Εκεί ήταν, μαύρο στο άσπρο. Το σπίτι μου, η γη μου. Κάθε καρφί που έβαλε ο Χάρολτ, κάθε τείχος που έβαψα, κάθε δολάριο που πλήρωσα για την υποθήκη, ανήκαν πλέον επίσημα σε κάποιον άλλο. Για μια μακρά στιγμή, απλώς το κοίταζα. Οι λέξεις θόλωσαν. Η όρασή μου θόλωσε. Τότε όλα έπεσαν σε ησυχία. Όχι σιωπή. Ησυχία σαν ο κόσμος να είχε γυρίσει την πλάτη του. Πήγα στο σαλόνι και κάθισα στην παλιά πολυθρόνα του Χάρολντ. Έβαλα το χέρι μου στο μπράτσο. Στο φθαρμένο σημείο όπου συνήθιζε να κουμπάει το χέρι του και ψιθύρισα. Θα μου έλεγες ότι ήμουν ανόητη, έτσι δεν είναι, αλλά ο Χάρολντ δεν ήταν εκεί για να με μαλώσει. Μόνο ο βόμβος του ψυγείου μου απάντησε. Όταν ο Κέβιν γύρισε σπίτι εκείνο το βράδυ, τον συνάντησα στην πόρτα με το γράμμα στο χέρι. Κέβιν, είπα, πρέπει να μιλήσουμε. Φαινόταν κουρασμένος, ήδη ξεκουμπώνοντας το γιακά του. Μπορεί να περιμένει, μαμά, είχα μια δύσκολη μέρα. Όχι, είπα πιο δυνατά από μικρομετόνο τι ήθελα. Δεν μπορεί να περιμένει. Συγκράτησε το βλέμμα του, έριξε τα κλειδιά του στο τραπέζι. Τι είναι αυτό? Του έδωσα το γράμμα. Το διάβασε γρήγορα, η έκφρασή του σκληρύνθηκε. Εντάξει. Εντάξει. Δεν είναι τόσο άσχημο όσο φαίνεται. Όχι τόσο άσχημο, γέλασα, ένα ξηρό, άγνωστο ήχο. Υπέγραψα το σπίτι μου, Κέβιν. Το σπίτι μου χωρίς να το συνειδητοποιήσω. Τεχνικά, είπε, τρίβοντας το λαιμό του. Είναι ακόμα το σπίτι σου. Ζεις εδώ. Τίποτα δεν αλλάζει. Δεν είναι αυτό που είπε η γυναίκα σου. Έστρεψε το βλέμμα του. Η Τζέσικα προσπαθεί να κάνει τα πράγματα ευκολότερα για όλους. Ευκολότερα, επανέλαβα. Εννοείς ευκολότερα για εκείνη. Μαμά, σε παρακαλώ. Όχι, άκουσέ με. Η φωνή μου έτρεμε, αλλά δεν σταμάτησα. Έχτισα αυτή τη ζωή με τον πατέρα σου. Έτριβα αυτά τα πατώματα μέχρι να μου πονέσουν τα γόνατα. Δεν σε μεγάλωσα για να βλέπει τη μητέρα σου να διώχνεται από το ίδιο της το σπίτι. Αναστέναξε βαριά. Όπως κάνουν οι άνθρωποι όταν νομίζουν ότι υπερβάλλεις. Υπερβάλλεις. Η Τζέσικα δεν ήθελε να σε πληγώσει. Νόμιζε ότι καταλάβαινες τι υπέγραφες. Όλοι το πιστεύαμε. Τον κοίταξα, το μοναδικό μου παιδί, και δεν είδα κακία, ούτε σκληρότητα, αλλά κάτι πιο κρύο, αδιαφορία, την ίδια ήσυχη αδιαφορία που είχε σχωρίσει στα μάτια του με τα χρόνια, με κάθε χαμένη τηλεφωνική κλήση. Διπλώσα το γράμμα με προσοχή, παρόλο που τα χέρια μου έτρεμαν.
Αν αυτό πιστεύετε και οι δύο, τότε υποθέτω ότι έκανα το καθήκον μου. Φαινόταν μπερδεμένος. Τι εννοείς? Εννοώ ότι θα μάθω ακριβώς τι υπέγραψα, είπα. Και τι μπορεί να αναιρεθεί? Εκείνο το βράδυ, κάθισα στο τραπέζι της κουζίνας με την ώρα στο τηλέφωνο. Φορούσε τα γυαλιά της για διάβασμα, και ο τόνος της δικηγόρου της ήταν απότομος και σαφής. Μάρθα, είπε, το έχω ξαναδεί αυτό. Αν η πράξη έχει επικυρωθεί και καταχωρηθεί, είναι νομικά δεσμευτική. Αλλά ας μην πανικοβληθούμε ακόμα. Μπορεί να υπάρχουν λόγοι για να την αμφισβητήσουμε. Απάτη, εξαναγκασμός, έλλειψη ενημερωμένης συγκατάθεσης. Θα πρέπει να δω το έγγραφο. Μπορώ να το φέρω αύριο. Κάνε το, είπε. Και Μάρθα, μην υπογράψεις τίποτα άλλο. Ούτε απόδειξη, ούτε παράδοση τροφίμων, τίποτα. Όταν κλείσαμε το τηλέφωνο, ένιωσα πιο ανάλαφρη, έστω και για μια στιγμή. Δεν ήμουν σίγουρη τι θα έφερνε το αύριο. Αλλά ένα πράγμα ήμουν σίγουρη. Δεν θα εξαφανιζόμουν αθόρυβα. Την επόμενη μέρα, ο Κέβιν δεν μου μίλησε. Με προσπέρασε στο διάδρομο, με το τηλέφωνο στο αυτί, μουρμουρίζοντας κάτι για τριμηνιαίες εκθέσεις και προθεσμίες. Δεν σήκωσε το βλέμμα του, ούτε κανένα νεύμα. Ήταν πιο εύκολο για αυτόν έτσι. Προσποιούταν ότι ήμουν απλώς ένα κομμάτι της επίπλωσης. Κάτι που έπρεπε να παρακάμψει. Η Τζέσικα, από την άλλη, ήταν χαρούμενη. Πολύ χαρούμενη. Έβαλε ένα φλιτζάνι μπροστά μου, πράσινο τσάι, το αγαπημένο της, όχι το δικό μου, και μου χαμογέλασε με το σφιχτό, αποτελεσματικό χαμόγελό της. «Καλημέρα, Μάρθα». «Κοιμήθηκες καλά?» Δεν απάντησα. Κάθισε απέναντί μου και έβαλε τα χέρια της τακτοποιημένα πάνω στο τραπέζι. «Λοιπόν, ο Κέβιν μου είπε ότι πήρες το γράμμα». Την κοίταξα. Την κοίταξα πραγματικά. Φορούσε ακόμα τα ρούχα της γυμναστικής, κολάν, ένα ροζ μπουφά με φερμουάρ, τα μαλλιά της πιασμένα πολύ σφιχτά, το πρόσωπό της καθαρό. Δεν φορούσε μακιγιάζ όταν ήταν μαζί μου. Έλεγε ότι δεν χρειαζόταν να κάνει εντύπωση. Και ρώτησα, εκείνη ανοιγόκλεισε τα μάτια. Και πρέπει να μιλήσουμε για το τι θα γίνει μετά. Είναι μια μεγάλη αλλαγή, το ξέρω, αλλά θέλουμε να νιώθεις άνετα, ασφαλής. Θέλεις να φύγω από τη μέση. Το χαμόγελο της Τζέσικα πάγωσε. Αυτό δεν είναι δίκαιο. Όχι. Γύρισα το κεφάλι μου. Με μετακόμισες σε ένα μικρότερο δωμάτιο. Μίλησες για τη Σοφίτα πριν ακόμα στεγνώσει το μελάνι. Έβαλες το όνομά σου στην πράξη μεταβίβασης και τώρα μου προσφέρεις τσάι σαν να είμαστε φίλες. Το στόμα της σφίχτηκε. Αυτό είναι ακόμα το σπίτι σου. Όχι, είπα ότι ήταν παρελθόν. Έβγαλε μια ανάσα από τη μύτη της σαν να ήταν αυτή που έδειχνε υπομονή. Κοίτα, υπέγραψε στην πράξη μεταβίβασης οικειοθελώς. Κανείς δεν το έκανε αυτό. Δεν σε ξεγέλασα, Μάρθα. Ήμουν σαφής. Είπες ότι ήταν απλά χαρτιά. Και ήταν νομικά χαρτιά. Μπορούσες να τα διαβάσεις. Μπορούσες να κάνεις ερωτήσεις. Σου είχα εμπιστοσύνη. Η σιωπή έπεσε σαν πέτρα ανάμεσά μας. Σηκώθηκε. Νομίζω ότι χρειαζόμαστε λίγο χώρο σήμερα. Ίσως να κάνουμε μια βόλτα, να πάρουμε λίγο αέρα. Έχω μια τηλεδιάσκεψη και τα αγόρια θα έχουν τους φίλους τους αργότερα. Δεν κουνήθηκα, απλά κάθισα εκεί, με τα χέρια μου τυλιγμένα γύρω από ένα φλιτζάνι τσάι που δεν είχα ζητήσει. Έφυγε από το δωμάτιο χωρίς να πει άλλη λέξη. Γύρω στο μεσημέρι, βγήκα στη βεράντα και κάθισα στην παλιά κουνιστή καρέκλα του Χάρολντ. Τριγύριζε όπως πάντα, σαν τον ήχο της ίδιας της μνήμης. Το αεράκι μύριζε ξερά φύλλα και καπνό από καμινάδες. Είδα το φορτηγό του ταχυδρομείου να περνάει χωρίς να σταματά. Για πρώτη φορά σε 40 χρόνια, δεν υπήρχε τίποτα που να απευθυνόταν σε μένα. Έμεινα έξω μέχρι που ο ήλιος έπεσε χαμηλά και η βεράντα κρύωσε. Τα αγόρια γύρισαν σπίτι με τα σακίδια τους και τον θόρυβο τους, και εγώ έμεινα αόρατη, όπως είχα μάθει να κάνω. Στο δείπνο, το πιάτο μου ήταν μικρότερο, μια σαλάτα και ένα ψωμάκι. Η Τζέσικα είπε ότι μετρούσε τις μερίδες, αλλά πρόσεξα ότι πήρε δεύτερη μερίδα. Παρατήρησα τα πάντα. Ο Κέβιν μασούσε σιωπηλά. Φαινόταν κουρασμένος, αλλά όχι ένοχος. Ποτέ δεν ήταν καλός στο να νιώθει ενοχή. Απαιτούσε υπερβολική αυτοανασκόπηση. Μετά το πλύσιμο των πιάτων, πήγα στο δωμάτιό μου, το μικρότερο, αυτό με την τσιριχτή πόρτα που η Τζέσικα ακόμα δεν είχε φτιάξει, και κάθισα στην άκρη του κρεβατιού. Άνοιξα το σιρτάρι στο κομοδίνο μου και έβγαλε ένα φάκελο. Μέσα υπήρχαν αντίγραφα των λογαριασμών που είχα πληρώσει για αυτό το σπίτι. Η καινούρια στέγη στο Όζερ, η ανακαίνιση των υδραυλικών εγκαταστάσεων το 2011, το δάνειο που είχα πάρει από τη σύνταξή μου για να φτιάξω τα θεμέλια το 2017, όλα στο όνομά μου. Και τώρα τίποτα από αυτά δεν είχε σημασία. Πριν πάω για ύπνο,
Πήρα το τηλέφωνό μου και έψαξα στις επαφές μου μέχρι που βρήκα τον αριθμό που δεν είχα καλέσει εδώ και χρόνια. Τι Ντόνα. Η Ντόνα και εγώ ήμασταν εθελόντριες μαζί στο κατάστημα μεταχειρισμένων ειδών της Εκκλησίας. Κάποτε ήταν νομική βοηθός, έξυπνη σαν μαχαίρι και διπλά γρήγορη. Απάντησε στο δεύτερο κουδούνισμα. Μάρθα Χιλ, εσύ είσαι, Ντόνα, χρειάζομαι μια χάρη. Ακολούθησε μια παύση. Πες μου τα πάντα. Και της τα είπα. Όταν τελείωσα, μου έστελνε ήδη ονόματα. Ξέρω κάποιον. Δούλευε σε υποθέσεις που αφορούσαν ηλικιωμένους. Ήσυχος αλλά σκληρός. Άσε με να κάνω ένα τηλεφώνημα. Καθώς την ευχαριστούσα, ένιωσα κάτι παράξενο. Δεν ήταν ελπίδα. Όχι ακόμα. Ήταν ζέστη. Χαμηλή, σταθερή, τυλιγμένη στο κέντρο του στήθους μου. Μπορεί να είχα χάσει το σπίτι μου, αλλά όχι το όνομά μου, ούτε τον αγώνα μου. Η Νόρα με συνάντησε στο εστιατόριο δίπλα στον αυτοκινητόδρομο, ένα μέρος όπου τα τραπέζια ήταν ραγισμένα και ο καφές ήταν πικρός και παχύρευστος. Καθόταν απέναντί μου με ένα φάκελο και μια ήρεμη, σκόπιμη έκφραση. Δεν ασχολήθηκε με κουβεντούλες. Έφερε στα χαρτιά, ρώτησε. Της έδωσα το αντίγραφο της πράξης που μου είχε εκτυπώσει η Τζέσικα όταν ακόμα προσποιούταν ότι ήταν ευγενική. Η Νόρα το άνοιξε προσεκτικά, φόρεσε τα γυαλιά της και άρχισε να διαβάζει. Το στόμα της σχηματίστηκε μια επίπεδη γραμμή στη δεύτερη σελίδα. Χρησιμοποίησε μια γενική πράξη εγγύησης, είπε. Όχι συνιδιοκτησία, όχι ισόβια ιδιοκτησία. Της έδωσες πλήρη κυριότητα. Δεν το ήξερα. Η Νόρα κούνησε το κεφάλι. Το είχε φροντίσει αυτό. Η γλώσσα είναι σκόπιμα πυκνή. Κοίτα εδώ. Ο εκχωρητής μεταβιβάζει με το παρόν όλα τα δικαιώματα, την κυριότητα και τα συμφέροντα. Αυτό σημαίνει χωρίς όρους, χωρίς διατήρηση συμφερόντων επιζωής. Είναι καθαρό, ψυχρό. Κοίταξε την άκρη του τραπεζιού, το σημείο που το πλαστικό είχε ξεφλουδίσει σαν να ήταν και αυτό κουρασμένο. Μπορούμε να το αντιστρέψουμε, όχι εύκολα. Έβγαλε τα γυαλιά της. Θα πρέπει να αποδείξουμε ότι υπέγραψες υποπίεση ή χωρίς πλήρη κατανόηση. Αυτό είναι δύσκολο να γίνει, εκτός αν δείξουμε ένα μοτίβο. Οικονομική κακοποίηση, χειραγώγηση. Δεν είπα τίποτα. Απλά άφησα τα λόγια της να με διαπεράσουν σαν τούβλα. Η Νόρα έσκυψε προς τα μένα. Αλλά άκουσέ με. Ζεις ακόμα σε εκείνο το σπίτι. Έχεις ακόμα δικαιώματα. Αν προσπαθήσει να σε διώξει, μπορούμε να υποβάλουμε μήνυση για εκμετάλλευση ηλικιωμένων. Να καταγγείλουμε την πράξη ως καταχρηστική. Μπορεί να είναι η ιδιοκτήτρια του κτηρίου, αλλά δεν είσαι ανίσχυρη. Την κοίταξα. Νομίζεις ότι άφησα να συμβεί αυτό? Όχι, είπε απαλά. Νομίζω ότι εμπιστεύτηκες τους λάθος ανθρώπους. Και τώρα είναι ώρα να σταματήσεις να το κάνεις αυτό. Μιλήσαμε για άλλη μια ώρα. Ζήτησε έγγραφα, τραπεζικές μεταφορές, λογαριασμούς που είχα πληρώσει, μηνύματα ή email που θα μπορούσαν να αποδείξουν την αλήθεια. Είχα πολλά, δεκαετίες αποδείξεων ότι ήμουν εγώ αυτή που είχε κρατήσει το σπίτι όρθιο. Όταν έφυγα από το εστιατόριο, ο αέρας ήταν πιο κρύος, αλλά περπατούσα πιο ψηλά. Εκείνο το βράδυ, η Τζέσικα ήταν στην κουζίνα και έβαζε ετικέτες σε πλαστικά δοχεία. Διακοπές, δωρεές, σοφίτα. Την παρακολούθησα για μια στιγμή, με τα χέρια βαθιά μέσα στην τουλάπα με τα λευκά είδη, να ταξινομεί αυτά που δεν είχε κερδίσει. Τι κάνεις, τη ρώτησα. Γύρισε, ξαφνιασμένη, και μετά χαμογέλασε σαν να μην ήταν τίποτα. Απλά να διοργανώνω. Είναι χαοτικά εκεί πάνω. Σκέφτηκα ότι ενώ μετακομίζουμε τα πράγματά σου, τα δικά μου δεν θα πάνε στη σοφίτα. Το χαμόγελό της έσβησε. Μάρθα, θα μείνω στο δωμάτιό μου. Ακολούθησε μια μακρά παύση. Έβαλε κάτω το καπάκι του κάδου, αργά και αθόρυβα. Δεν είναι δική σου απόφαση, είπε. Όχι πια. Και εκεί ήταν, η αλήθεια που υπόθηκε ξεκάθαρα. Δεν απάντησα. Απλώς την προσπέρασα, πέρασα από το σαλόνι, βγήκα από την μπροστινή πόρτα και βγήκα έξω στο βράδυ. Χρειαζόμουν αέρα, χώρο, μια υπενθύμηση του ποια ήμουν πριν αρχίσει όλο αυτό. Λίγο πιο κάτω στο δρόμο, η κυρία Λάντρι πότιζε τα φυτά της βεράντας. Μου έκανε νόημα. Της ανταπέδωσα το χαιρετισμό. Δεν ήξερε ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Για τους γείτονες, όλα φαινόταν μια χαρά. Σταμάτησα να περπατάω όταν έφτασα στο πάρκο. Οι πάγκοι ήταν σχεδόν άδειοι. Κάθισα κοντά στη βελανιδιά όπου ο Κέβιν συνήθιζε να σκαρφαλώνει όταν ήταν μικρός. Την ίδια όπου έσπασε το χέρι του προσπαθώντας να πηδήξει κάτω πολύ γρήγορα. Θυμάμαι που τον κρατούσα στην αγκαλιά μου στο τμήμα επιγόντων, τα μικρά του δάχτυλα να σφίγγουν τα δικά μου. «Μη με αφήσεις», μου είχε πει. Και δεν τον άφησα.
Όχι τότε. Όχι για χρόνια. Αλλά ίσως αυτό ήταν το πρόβλημα από την αρχή. Τον κράτησα, ενώ έπρεπε να τον αφήσω να σταθεί μόνος του. Έδωσα, ενώ έπρεπε να πω όχι. Εμπιστεύτηκα ανθρώπους που χαμογελούσαν ενώ άδειαζαν τη ζωή μου σιρτάρι-σιρτάρι. Όχι πια. Όταν γύρισα στο σπίτι, η Τζέσικα είχε φύγει. Πιθανώς πήγαινε τα αγόρια στο πιάνο ή στο ταεκβόντο ή σε όμικρον με τόνο, τι άλλο γέμιζε τα απογεύματά τους. Τώρα ο Κέβιν ήταν επάνω, με κλειστή την πόρτα. Πήγα στο σαλόνι και άναψα το φωτιστικό. Μετά πήρα το φάκελο από την ώρα και τον έβαλα στο τραπεζάκι του σαλονιού. Η συνοδευτική επιστολή ήταν σύντομη, επίσημη, αδιαμφισβήτητη. Εξηγούσε με νομικούς όρους ότι αμφισβητούσα την πράξη υπό την υποψία εκμετάλλευσης ηλικιωμένων. Δεν ήμουν σίγουρος τι τρόμαξε την Τζέσικα Μουρ, το όνομα του δικηγόρου ή το γεγονός ότι τελικά χρησιμοποίησα έναν. Όπως και να έχει, αύριο θα το βρει να την περιμένει. Ας το διαβάσει με το πράσινο τσάι της. Βρήκε το γράμμα πριν το πρωινό. Ήμουν στην κουζίνα και έβαζα βούτυρο στο τόστ όταν άκουσα μια απότομη εισπνοή από το σαλόνι. Όχι δυνατή, απλά αρκετή για να μετακινήσει τον αέρα. Ακολούθησε μια παύση και μετά ο θόρυβος του χαρτιού. Μετά σιωπή. Η Τζέσικα στάθηκε στην πόρτα μια στιγμή αργότερα. Κρατούσε το φάκελο στο χέρι της, σαν να μπορούσε να εκραγεί. «Τι είναι αυτό?» ρώτησε. Δεν κοίταξα πάνω. «Φρυγανιές. Θέλεις λίγες?» Τα τακούνια της χτυπούσα στο πλακάκι. «Μην παίζεις παιχνίδια, Μάρθα. Προσέλαβες δικηγόρο». Άλυψα μαρμελάδα στη φέτα μου, όσο πιο ήρεμα μπορούσα. «Ναι, το έκανα». «Αμφισβητείς την πράξη?» «Αμφισβητώ τον τρόπο με τον οποίο χειρίστηκε». «Χλέβασε». «Αυτό είναι γελίο». «Το υπέγραψες ελεύθερα». «Ήσουν σε πλήρη διάβγεια». «Κανείς δεν σε ανάγκασε». «Κανείς δεν χρειάστηκε να το κάνει». Γύρισα και την κοίταξα στα μάτια. «Ήξερες ακριβώς πώς να με κάνεις να σε εμπιστευτώ». Άνοιξε το στόμα της και μετά το έκλεισε. Δεν ήταν συνηθισμένη να μου μιλάω έτσι. Όχι χωρίς να συνοδεύεται από συγγνώμη. «Έχω δικαιώματα», είπα. «Μπορεί να έχει τον τίτλο ιδιοκτησία στο χαρτί, αλλά αυτό εξακολουθεί να είναι το σπίτι μου και δεν φεύγω. Ούτε στη σοφίτα. Ούτε έξω από την πόρτα. Όχι μέχρι να το αποφασίσω εγώ». Η Τζέσικα έσφιξε τα χέρια της, τσαλακώντας το γράμμα στη γροθιά της. «Προσπαθείς να δυσκολέψεις τα πράγματα». «Όχι», είπα, αφήνοντας το πιάτο μου. «Κάνω τα πράγματα ειλικρινή». Δεν απάντησε. Απλά γύρισε και έφυγε γρήγορα. Τα βήματά της ήταν ασταθή, λιγότερο σίγουρα από το συνηθισμένο. Αργότερα εκείνο το πρωί, ο Κέβι με βρήκε στη βεράντα να δένω τα τριανταφυλλιές. «Μαμά», είπε, τρίβοντας το πίσω μέρος του λαιμού του. «Μπορούμε να μιλήσουμε?» Σκούπισα τα χέρια μου στην ποδιά κυπουρικής. «Τώρα θέλεις να μιλήσουμε?» Έκανε μια γκριμάτσα. «Κοίτα, δεν ήθελα να γίνουν τα πράγματα τόσο περίπλοκα, εσύ δεν ήθελες, νόμιζα ότι όλα είχαν συμφωνηθεί». Η Τζέσικα είπε ότι ήσουν εντάξει με τη μεταφορά. «Με ρώτησες ποτέ εσύ ο ίδιος?» Κοίταξε κάτω. «Όχι». Στεκόμασταν σιωπηλοί για μια στιγμή. Ο άνεμος δυνάμωσε, κουνώντας τα κλαδιά πάνω από τα κεφάλια μας. «Σε εμπιστευόμουν», είπα απαλά. «Όχι μόνο με το σπίτι μου. Με τα πάντα». «Το ξέρω», μουρμούρισε. «Όχι», είπα. «Δεν ξέρεις». Άνοιξε το στόμα του, αλλά το έκλεισε. Φαινόταν να θέλει να πει κάτι σημαντικό, κάτι που θα έλυνε τα πράγματα, αλλά δεν μπορούσε να βρει τις λέξεις. Ανταυτού, είπε, «Λοιπόν, τι θα γίνει τώρα?» Κοίταξα έξω στο δρόμο. «Τώρα θα δούμε τι θα μείνει όταν ηρεμήσουν τα πράγματα». Μέσα στο σπίτι, η Τζέσικα έκανε τηλεφωνήματα. Μπορούσα να ακούσω τη φωνή της μέσα από τον αεραγωγό, κοφτή, ελεγχόμενη, ανησυχητική κάτω από την επιφάνεια. Ανέφερε 2 φορές το όνομα της Νόρα, μετά την κακοποίηση ηλικιωμένων, μετά τις ψευδείς κατηγορίες. Ήταν νευρική. Είχε λόγο να είναι. Πέρασα το απόγευμα μαζεύοντας έγγραφα, λογαριασμούς, αποδείξεις, γράμματα, αποδείξεις. Όλα όσα είχα πληρώσει για επισκευές ή συντήρηση. Το βάρος ήταν τώρα πάνω μου, όχι μόνο να αναιρέσω μικρομετών ότι είχε γίνει, αλλά και να φτιάξω μια υπόθεση αρκετά ισχυρή ώστε να μην μπορούν να την παρακάμψουν. Στη διαδικασία, βρήκα και κάτι άλλο. Έναν φάκελο από χαρτόνι στην τουλάπα του διαδρόμου με την ένδειξη JH, μακροπρόθεσμο σχέδιο. Μέσα υπήρχαν εκτυπωμένα email μεταξύ της Τζέσικα και ενός Μεσίτη, προσχέδια καταχωρήσεων, αιτήσεις υποθηκών, σημειώσεις σχετικά με την εκαθάριση περιουσιακών στοιχείων και, στη συνέχεια, με το χέρι της, συμβουλευτεί τη δικηγόρο σχετικά με το πρωτόκολλο εκδίωξης, επιπλοκές λόγω ηλικίας.
Κάθισα στην άκρη του κρεβατιού μου, με τον φάκελο στα πόδια μου. Δεν σχεδίαζαν απλώς να με μετακινήσουν στον επάνω όροφο. Σχεδίαζαν να με διώξουν. Και σύντομα εκείνο το βράδυ, κλείδωσα την πόρτα του υπνοδωματίου μου. Όχι επειδή φοβόμουν, αλλά επειδή ήθελα να ακούσουν το κλικ. Το κλείδωμα έκανε πιο δυνατό θόρυβο από μικρομετόνο τι περίμενα. Λεπτή πόρτα, παλιά κλειδαριά, αλλά έφτασε το μήνυμα. Το επόμενο πρωί, η ένταση ήταν έντονη. Η Τζέσικα δεν είπε ούτε λέξη στο πρωινό. Έκοψε φράουλες με χειρουργική ακρίβεια, τις έβαλε σε μπολ για τα αγόρια και μετά έφυγε από την κουζίνα χωρίς καν να με κοιτάξει. Και ο Κέβιν απέφευγε να με κοιτάξει στα μάτια. Έβαζε βούτυρο στο τόστ του τόσο αργά, σαν αυτή η κίνηση να μπορούσε να σταματήσει το χρόνο. Όταν τα αγόρια έφυγαν για το σχολείο, μίλησε επιτέλους. Πρέπει πραγματικά να το μετατρέψουμε σε μάχη, μαμά, διπλώσα προσεκτικά την εφημερίδα πριν απαντήσω. Αυτό νομίζεις ότι κάνω, αναστέναξε. Νομίζω ότι μεγαλοποιείς τα πράγματα, ενώ θα μπορούσαμε να τα λύσουμε. Εμείς, επανέλαβα. Δεν υπήρχε, εμείς. Υπήρχε ένα σχέδιο και εγώ δεν ήμουν μέρος του. Σφίγγει τα δόντια του. Δεν ήθελα να γίνει έτσι. Αλλά το άφησες να γίνει, είπα ήσυχα. Αυτή είναι η διαφορά. Αργότερα εκείνη την ημέρα, συνάντησα την ώρα στο γραφείο της. Ήταν ένα μικρό κτίριο στην άκρη του κέντρου της πόλης, κρυμμένο ανάμεσα σε ένα φούρνο και ένα κομμωτήριο. Μέσα, τα έπιπλα ήταν απλά, η τοίχη ήταν γεμάτη με βιβλία και νομικά έγγραφα, και η θέρμανση βούιζε σαν να ήταν εκεί από τη δεκαετία του 70. Με χαιρέτησε με ένα σφιχτό νεύμα και μου έδωσε ένα έγγραφο. Έχουμε συντάξει μια προκαταρκτική ένορκη βεβαίωση. Περιγράφει τη συμβολή σου στην ιδιοκτησία, το μοτίβο εξάρτησης και την πίεση που υπέστης όταν υπέγραψες. Το διάβασα αργά. Η ζωή μου είχε μειωθεί σε κουκίδες και αρχείες συναλλαγών. Αλλά όλα ήταν αλήθεια. Υποβάλλουμε αίτηση για αθέμητη επιρροή και έλλειψη ενημερωμένης συνένεσης, εξήγησε η Νόρα. Δεν λέμε ότι ήσασταν ανίκανος. Λέμε ότι σας χειραγωγούσαν. Ότι η Τζέσικα παρουσίασε το έγγραφο με παραπλανητικό περιεχόμενο. Χρησιμοποίησε την εμπιστοσύνη και την ηλικία σας ως μοχλό πίεσης. Θα πετύχει, μπορεί να μην κερδίσουμε αμέσως, παραδέχτηκε. Αλλά τους ασκεί πίεση. Δεν θα μπορούν να συμπεριφέρονται σαν να έχει τελειώσει. Κούνησα το κεφάλι. Ωραία. Η Νόρα κάθισε πίσω. Είσαι σίγουρη ότι θέλει να συνεχίσεις να ζεις εκεί όσο διαρκεί αυτή η υπόθεση? Ξέρω ένα μεσίτη για προσωρινή στέγαση, αν χρειαστείς. Όχι, είπα ότι αν φύγει κάποιος, δεν θα είμαι εγώ. Πίσω στο σπίτι, βρήκα την μπροστινή πόρτα ξεκλείδωτη. Το αυτοκίνητο της Τζέσικα είχε φύγει, αλλά αυτό του Κέβιν ήταν ακόμα στο δρομάκι. Όταν μπήκα μέσα, κάτι μου φάνηκε περίεργο. Η σιωπή δεν ήταν απλά ήσυχη, ήταν βαριά, σαν οι τοίχοι να προετοιμάζονταν για κάτι. Στο τραπέζι της κουζίνας υπήρχε ένα σημείωμα. Τακτοποιημένο, στο κέντρο, χωρίς χαιρετισμό. Μάρθα, μίλησα με τον νομικό σύμβουλο. Πιστεύουμε ότι οι ενεργείες σου συνιστούν παρενόχληση και κακή πίστη. Σε παρακαλώ, σταμάτα αμέσως τις νομικές απειλές. Αυτό είναι το σπίτι μας τώρα. Ας προσπαθήσουμε να βρούμε έναν ειρηνικό δρόμο προς τα εμπρός. Τζέσικα, το διάβασα 2 φορές. Τότε γέλασα, πικρά και χαμηλά. Παρενόχληση. Μου είχαν κλέψει το σπίτι και τώρα ισχυρίζονταν ότι δεν ένιωθαν ασφαλής επειδή τόλμησα να μιλήσω. Εκείνο το βράδυ, έφτιαξα δείπνο. Ένα πλήρες. Ψητό κοτόπουλο, καρότα με θυμάρι, πουρέ πατάτας με κρέμα, όπως συνήθιζα να φτιάχνω όταν ο Κέβιν ήταν μικρός. Η μυρωδιά γέμισε το σπίτι στις 6. Έστρωσα το τραπέζι για 4 άτομα. Η Τζέσικα μπήκε πρώτη. Πάγωσε όταν είδε το τραπέζι. Τι είναι αυτό, δείπνο, είπα, τοποθετώντας το τελευταίο πιάτο. Σκέφτηκα ότι θα μπορούσαμε να καθίσουμε όλοι σαν οικογένεια. Να μιλήσουμε. Ο Κέβιν δίστασε στην πόρτα. «Μαμά, σε παρακαλώ», είπα. Κάθισε. Το έκανα με δυσκολία. Τα αγόρια ήταν επάνω, πολύ ήσυχα. Η Τζέσικα έκοβε το κοτόπουλο της αργά. Ο Κέβιν κρατούσε τα μάτια του στο πιάτο του. Έβαλα ένα ποτήρι νερό. Βρήκα το φάκελο, είπα. Η Τζέσικα δεν σήκωσε το βλέμμα της. Ποιο φάκελο? Αυτό με το μακροπρόθεσμο σχέδιό σου. Ο μεσίτης, οι σημειώσεις, η λέξη, έξωση, υπογραμμισμένη. Το πιρούνι της πάγωσε στον αέρα. Ο Κέβιν την κοίταξε, μετά εμένα. Έψαξε στα πράγματά μας. Ήταν στην τουλάπα μου, είπα. Σε ένα σπίτι που ισχυρίζεσαι ότι είναι δικό σου, αλλά το αντιμετωπίζει σαν δικό μου όταν σου βολεύει. Η Τζέσικα άνοιξε το στόμα της, αλλά εγώ σήκωσα το χέρι μου. Δεν ζητάω συγγνώμη, είπα.
Σας ενημερώνω ότι τα έχω δει όλα και δεν θα προσποιούμε πια. Σηκώθηκα, πήρα το πιάτο μου και το πήγα στον νεροχύτη. Θέλετε να μου πάρετε κάτι, είπα κοιτάζοντας πίσω μου. Θα πρέπει να παλέψετε γι' αυτό. Και σου υπόσχομαι, δεν είμαι εγώ αυτή που πρέπει να φοβάται. Μετά από αυτό, σταμάτησαν να μου μιλάνε. Όχι εντελώς, αλλά αρκετά για να το νιώθω. Τέρμα τα πρωινά χαιρετισμούς. Τέρμα το, χρειάζεσαι κάτι από το μαγαζί? Ούτε καν επαφή με τα μάτια. Είχα γίνει μια σκιά στο ίδιο μου το σπίτι. Το αθόρυβο πράγμα που γέμιζε το χώρο, αλλά δεν ανήκε σε αυτόν. Η Τζέσικα κινούντας στα δωμάτια σαν να ήμουν αέρας. Ψιθύριζε στο τηλέφωνο όταν ήμουν κοντά. Έκλειναν πόρτες που πάντα έμεναν ανοιχτές. Τα αγόρια, μπερδεμένα και σιωπηλά, δεν ήξεραν που να κοιτάξουν όταν συναντιόμασταν. Ο Κέβιν άρχισε να μένει μέχρι αργά στη δουλειά. Τουλάχιστον αυτό ισχυριζόταν. Δεν πίεσα. Η σιωπή μου τέριαζε κατά κάποιον τρόπο. Μου έδινε χώρο να σκεφτώ, να σχεδιάσω. Η Νόρα τηλεφώνησε εκείνο το βράδυ της Πέμπτης. Ο δικηγόρος τους έστειλε μια προκαταρκτική απάντηση, είπε. Απειλούν να μας μηνύσουν για δυσφήμιση αν προχωρήσουμε. Το άφησα να καθίσει για μια στιγμή. Έχουν λόγους, ρώτησα. Μόνο αν λες ψέματα. Και δεν λες. Ο τόνος της μαλάκωσε. Είναι πίεση, Μάρθα. Προσπαθούν να σε κάνουν να δειλιάσεις. Είναι κλασική εκφοβιστική τακτική. Τότε δεν με ξέρουν πολύ καλά. Γέλασε. Προφανώς όχι. Εκείνο το βράδυ άρχισα να μαζεύω τα πράγματα που ήξερα ότι είχαν σημασία. Όχι ρούχα ή κοσμήματα. Δεν είχα πολλά από αυτά. Αλλά τα πράγματα που έδειχναν ότι είχα ζήσει εδώ. Το βιβλίο του μωρού που κράτησα για τον Κέβιν. Τα στρατιωτικά μετάλλια του Χάρολντ. Το σετ ραπτικής της μητέρας μου. Το χειροποίητο φλιτζάνι τσαγιού που δεν χρησιμοποίησα ποτέ γιατί μου θύμιζε τις ήσυχες Κυριακές. Τα έβαλα σε ένα κουτί κάτω από το κρεβάτι, όχι επειδή σκόπευα να φύγω, αλλά επειδή ήθελα να θυμάμαι τι ήταν δικό μου. Την Παρασκευή το πρωί, η αλλαγή έγινε επίσημη. Η Τζέσικα χτύπησε την πόρτα μου. Μόνο μία φορά, και μετά την άνοιξε πριν προλάβω να απαντήσω. Αρκετά πια, είπε. Χωρίς προήμιο, μόνο αυτές οι 4 λέξεις. Καθόμουν στην άκρη του κρεβατιού και δίπλωνα τα ρούχα. Τι εννοείς, αυτή την ένταση? Την εχθρότητα, τις κατηγορίες. Εννοείς την αλήθεια? Τα μάτια της έλαμψαν. Μιλήσαμε με τον δικηγόρο μας. Γίνεσαι νομικός κίνδυνος. Τα αγόρια νιώθουν άβολα. Ο Κέβιν και εγώ είμαστε συνεχώς σε εγρήγορση. Αυτό δεν είναι βιώσιμο. Λοιπόν, αποφασίσατε. Πιστεύουμε ότι θα ήταν καλύτερο να βρεις εναλλακτικές λύσεις. Είπε, ήρεμη αλλά αποφασιστική. Σου δίνουμε 60 ημέρες για να φύγεις. Μετά από αυτό, τι θα κάνετε? Ρώτησα αν θα αλλάξετε τις κλειδαριές. Η σιωπή της απάντησε για εκείνη. Εγώ έχτισα αυτό το σπίτι, είπα. Πλήρωσα για κάθε σωλήνα, κάθε πλακάκι, κάθε καρφί. Μεγάλωσα το παιδί μου εδώ, έθαψα τον άντρα μου από αυτή τη διεύθυνση. Και θέλετε να φύγω επειδή είχα το θράσος να αντισταθώ? Δεν είναι προσωπικό, Μάρθα. Φυσικά και είναι. Κοιταχτήκαμε. Τότε σηκώθηκα αργά. Δεν ύψωσα τη φωνή μου. Δεν έκλαψα. Άκου να σου πω κάτι, Τζέσικα. Δεν είσαι η πρώτη που μπερδεύει την καλοσύνη με την αδυναμία. Αλλά σου υπόσχομαι, όταν στριμώχνεις μια γυναίκα σαν εμένα σε μια γωνία, δεν καταραίει. Γίνεται πιο δυνατή. Πέρασα δίπλα της στο διάδρομο προς την κουζίνα. Άνοιξα τον ντουλάπι, έβγαλα το σκονισμένο φάκελο έκτακτης ανάγκης που δεν είχα αγγίξει εδώ και χρόνια. Μέσα υπήρχαν αντίγραφα της διαθήκης μου, των τραπεζικών μου λογαριασμών, της ασφάλειας ζωής μου, των εγγράφων αποστράτευσης του Χάρολτ και της πληρεξουσιότητας που είχα δώσει στον Κέβιν το 2018, πριν μάθω τι είδους άνθρωπος θα γινόταν. Το έβγαλα και το έβαλα στον πάγκο. Μετά σήκωσα το τηλέφωνο και κάλεσα την ώρα. Θέλω να το ανακαλέσω, είπα. Όλα. Κάθε ίχνος ελέγχου που έχει πάνω στις υποθέσεις μου. Είσαι σίγουρη? Ποτέ δεν ήμουν πιο σίγουρη. Κλείσαμε ραντεβού. Εκείνη τη νύχτα κοιμήθηκα πιο ήσυχα, παρόλο που το σπίτι βουίζε σαν να ήταν γεμάτο με μικρά παιδιά. Το πρωί, ο Κέβιν περίμενε ήδη στην κουζίνα, με τον καφέ άθικτο και τα χέρια σταυρωμένα. Μαμά, δεν μπορούμε να το αποφύγουμε, το κάνουμε ήδη, είπα. Φαινόταν πιο γέρος από πριν. Πιο γκρίζος, κουρασμένος με έναν τρόπο που δεν είχε καμία σχέση με τον ύπνο. Δεν θέλω να τελειώσει έτσι. Έπρεπε να το σκεφτείς αυτό πριν δώσεις το σπίτι μου στη γυναίκα σου. Το πρόσωπό του σκοτίνιασε. Είμαι ακόμα η μητέρα σου, είπα. Αλλά δεν μπορείς να τα πάρεις όλα και να περιμένεις να χαμογελάσω.
Άνοιξε το στόμα του, το έκλεισε. Τότε είπε κάτι που θα μείνει μαζί μου για πολύ καιρό. Ο μπαμπάς θα σου έλεγε να το αφήσεις. Παγώθηκα. Το εννοούσε ως όπλο. Μια τελική μαχαιριά. Αλλά αντίθετα, χαμογέλασα. Όχι, Κέβιν, είπα ήσυχα. Ο πατέρας σου θα μου έλεγε να παλέψω. Και αυτό κάνω. Ήταν ο ήχος των παπουτσιών στις σκάλες που έσπασε τη σιωπή. Όχι βαρύς όπως του Κέβιν, όχι απότομος όπως της Τζέσικα. Ελαφρύς, προσεκτικός, αβέβαιος. Ήμουν στο ηλιόλου στο δωμάτιο και δίπλωνα πετσέτες όταν άκουσα την παύση έξω από την πόρτα μου, το απαλό χτύπημα. Η γιαγιά, ο Ήθαν, ο μεγαλύτερος εγγονός μου, 14 ετών, γεμάτος αγκώνες και 2 μακριά άκρα. Με μαλλιά που πάντα έμοιαζαν σαν να είχε μόλις ξυπνήσει. Έλα μέσα, γλυκέ μου. Άνοιξε την πόρτα μέχρι τη μέση και μετά μπήκε μέσα, με τα χέρια χωμένα στις τσέπες της κουκούλας του. Μπορώ να σου μιλήσω, χαμογέλασα, αν και η καρδιά μου σφίχτηκε. Φυσικά. Κάθισε. Έπεσε στην πολυθρόνα απέναντί μου, με τα πόδια πλωμένα. Για λίγο, δεν είπε τίποτα. Απλώς κοίταξε γύρω στο δωμάτιο τις ξεθοριασμένες φωτογραφίες στο ράφι, την πλεκτή κουβέρτα που κρεμόταν στην πλάτη της καρέκλας, τα σκισμένα βιβλία. Ακόμα δεν είχε επιστρέψει στη βιβλιοθήκη. Τελικά, είπε, πραγματικά φεύγεις. Διπλώσε την τελευταία πετσέτα αργά. Αυτό θέλουν οι γονείς σου, το φρύδι του συσπάστηκε. Μα αυτό είναι το σπίτι σου. Δεν απάντησα. Τους άκουσα να μιλάνε, είπε, με τα μάτια καρφωμένα στο πάτωμα. Νομίζουν ότι τα κάνεις δύσκολα επίτηδες, ότι είσαι δύσκολη. Χαμογέλασα αμυδρά. Και εσύ τι νομίζεις? Με κοίταξε πραγματικά, και το είδα. Τη σύγχυση, τον πόνο, την αρχή της αμφιβολίας για τα πράγματα που του είχαν πει. Νομίζω. Δίστασε. Νομίζω ότι οι άνθρωποι ξεχνούν ότι εσύ ήσουν εδώ πρώτος. Έκτινα το χέρι μου και το έβαλα στο γόνατό του. Ξέρεις, όταν ο μπαμπάς σου ήταν στην ηλικία σου, έφτιαξε ένα σπιτάκι για πουλιά από παλιά ξύλα στον γκαράζ, το έβαψε μπλε, στραβό όσο δεν πάει. Είναι ακόμα στο υπόστεγο, κρυμμένο πίσω από τη σκάλα. Ο Ήθαν ανοιγόκλεισε τα μάτια. Αλήθεια, το κράτησα γιατί τα πράγματα που φτιάχνονται με αγάπη έχουν σημασία, ακόμα και αν δεν είναι τέλεια. Έμεινε σιωπηλός για λίγο. Τότε είπε, δεν θέλω να φύγεις. Ούτε εγώ θέλω να φύγω, είπα απαλά. Αλλά μερικές φορές, όταν οι άνθρωποι σου παίρνουν κάτι, ο μόνος τρόπος να διατηρήσεις την αξιοπρέπειά σου είναι να παραμείνεις σταθερός στη θέση σου, ακόμα και αν αυτό σημαίνει να μείνεις μόνος. Κούνησε αργά το κεφάλι, σαν να προσπαθούσε ακόμα να καταλάβει τι εννοούσα. Είναι θυμωμένοι? Ρώτησε. Ναι, απάντησα. Αλλά το να είναι θυμωμένοι δεν σημαίνει ότι έχουν δίκιο. Κοίταξε την κουβέρτα στην καρέκλα, τσίμπησε τη γωνία της, όπως συνήθιζε να κάνει όταν ήταν μικρότερος και καθόταν δίπλα μου κατά τη διάρκεια καταιγίδων. Μπορώ να βοηθήσω? Ρώτησε. Ανοιγόκλεισα τα μάτια. Τι εννοείς? Δεν ξέρω, απάντησε με ένα σήκωμα των ώμων. Να κουβαλήσω κουτιά. Να πάω μαζί σου στον δικηγόρο. Να πω την αλήθεια αν με ρωτήσει κανείς. Ένιωσα ένα κόμπο στο λαιμό μου, απροσδόκητο και έντονο. Απλά συνέχισε να είσαι ευγενικός, είπα. Αυτό βοηθάει περισσότερο από όσο νομίζεις. Σηκώθηκε μετά από ένα λεπτό, και εγώ το ίδιο. Με αγκάλιασε γρήγορα, ντροπαλά, και μετά απομακρύνθηκε. Αν φύγεις, είπε, θα έρχομαι να σε επισκέπτομαι, ακόμα και μου πουν ότι δεν μπορώ. Χαμογέλασα. Θα φτιάξω πίτα. Μπλε μούρα, το μόνο είδος που αξίζει να φτιάξεις. Αφού έφυγε, έμεινα όρθια για πολλή ώρα, κοιτάζοντας έξω από το παράθυρο το δρόμο. Η σφενδάμη απέναντι είχε μεταμορφωθεί σε φωτιά. Κόκκινο, πορτοκαλί, χρυσό. Το είδος του χρώματος που σε κάνει να σταματάς στη μέση του βήματος και απλά να αναπνέεις. Εκείνη τη νύχτα, κοιμήθηκα χωρίς να κλειδώσω την πόρτα. Όχι επειδή σταμάτησα να είμαι προσεκτική, αλλά επειδή θυμήθηκα ότι δεν ήμουν εντελώς μόνη. Μερικές φορές ένας μόνος σύμμαχος είναι αρκετός για να κρατήσει τη γραμμή. Ήταν Σάββατο, ήσυχο, γκρίζο, το είδος της μέρας που ακόμα και τα πουλιά φαίνονται να κοιμούνται. Πήρα το χρόνο μου να σηκωθώ. Έφτιαξα πληγούρι βρώμης με τον παλιό τρόπο στη σόμπα, αργά, με μια πρέζα αλάτι και κανέλα. Ήμουν ακόμα με τη ρόμπα μου όταν άκουσα τον ήχο. Όχι χτύπημα, όχι φωνή, ένα κλικ, και μετά άλλο ένα, σαν μέταλλο που γυρίζει απαλά, αποφασιστικά. Βγήκα στο διάδρομο και πάγωσα. Η μπροστινή πόρτα ήταν ανοιχτή. Ο Κέβιν στεκόταν στη βεράντα κρατώντας ένα μικρό σετ εργαλείων. Ένα από τα σακίδια του αγοριού βρισκόταν στα πόδια του. Δίπλα του στεκόταν ένας άντρας που δεν αναγνώρισα. Λεπτός, ξυρισμένος, με ένα clipboard στο χέρι.
Κέβιν. Η φωνή μου ακουγόταν παράξενη στο λαιμό μου. Γύρισε ξαφνιασμένος. Μετά το πρόσωπό του πήρε μια ουδέτερη έκφραση. Πολύ ουδέτερη. Γεια σου, μαμά. Ξύπνησες. Άκουσα την πόρτα. Τι συμβαίνει? Ο άγνωστος κοίταξε τον Κέβιν, μετά εμένα. Κάνουμε μια γρήγορη αναβάθμιση ασφαλείας, κυρία. Νέα κλειδαριές, νέοι κωδικοί για την ασφάλεια των παιδιών. Πλησίασα, με τη ρόμπα να σέρνεται στο ξύλινο πάτωμα. Κανείς δεν μου το είπε. Ήταν μια απόφαση της τελευταίας στιγμής, είπε γρήγορα ο Κέβιν. Η Τζέσικα βρήκε μια προσφορά για ένα έξυπνο σύστημα κλειδαριών. Σκεφτήκαμε να το κάνουμε πριν γεμίσει το Σαββατοκύριακο. Κοίταξα τον άγνωστο. Το πουκάμισό του είχε το λογότυπο μιας εταιρείας στο στήθος, κάτι απλό και εταιρικό. Είχε ήδη αρχίσει να αφαιρεί την κλειδαριά ασφαλείας. Σταμάτα, είπα. Άφησέ το. Κοίταξε τον Κέβιν. Δεν πειράζει, είπε ο Κέβιν, με σφιγμένη φωνή. Απλά είναι έκπληκτη. Εγώ είπα, άφησέ το. Ο άντρας έκανε ένα βήμα πίσω. Ο Κέβιν εξέπνευσε. Μαμά, δεν είναι έτσι. Τότε πώς είναι? Έστρεψε το βλέμμα του. Απλά. Χρειαζόμαστε περισσότερο έλεγχο στο σπίτι. Είναι θέμα ασφάλειας. Τα αγόρια έρχονται μερικές φορές μόνα τους στο σπίτι. Η Τζέσικα θέλει να έχουν τους δικούς τους κωδικούς πρόσβασης. Έχεις ξεχάσει να κλειδώσεις μερικές φορές. Δεν είναι προσωπικό. Είναι πάντα προσωπικό όταν αλλάζει τις κλειδαριές. Μάρθα. Η φωνή της Τζέσικα ακούστηκε πίσω μου. Γύρισα. Στεκόταν στο διάδρομο, πλήρως ντυμένη, με τα κλειδιά στο χέρι, το πρόσωπο της ήρεμο όπως πάντα. Ας μην το κάνουμε θέμα. Είναι ήδη προγραμματισμένο. Αντικαθιστάς τις κλειδαριές σε ένα σπίτι που έκλεψες, είπα. Τουλάχιστον να έχεις την ευπρέπεια να το παραδεχτείς. Ο τεχνικός μετακινήθηκε αμήχανα. Κυρία, είπε, θέλετε να σταματήσω? Τα μάτια της Τζέσικα έλαμψαν. Όχι, συνέχισε. Δεν είναι η νόμιμη ιδιοκτήτρια. Αυτό ήταν. Κάθισα πίσω, με την καρδιά να χτυπάει δυνατά. Δεν φώναξα, δεν παρακάλεσα. Απλά μπήκα στο δωμάτιό μου και έκλεισα την πόρτα. Μετά κάθισα στην άκρη του κρεβατιού και άκουγα. Το τρυπάνι, το ξύσιμο του μετάλλου, τον ήσυχο θόρυβο της παλιάς κλειδαριάς που έπεφτε στο πάτωμα. Όταν τελείωσε, δεν βγήκα έξω. Περίμενα. Πέρασαν ώρες. Στα μέσα του απογεύματος, δοκίμασα την μπροστινή πόρτα. Κλειδωμένη. Κανένα κλειδί δεν δούλευε. Κανένας κωδικός που ήξερα. Δεν μου είχαν δώσει κανέναν. Χτύπησα. Κανείς δεν απάντησε. Προσπάθησα ξανά, πιο δυνατά. Τίποτα. Ο σκύλος γάβγιζε μέσα. Σιγανό, ανήσυχο. Στεκόμουν εκεί, με το πουλόβερ σφιχτά τυλιγμένο γύρω μου, παρακολουθώντας μια γειτόνισσα να τρέχει, χωρίς να γνωρίζει ότι η γυναίκα στο σπίτι που χαιρετούσε εδώ και 20 χρόνια είχε μόλις κλειδωθεί έξω σαν ξένη. Τελικά, η πόρτα άνοιξε. Ήταν η Τζέσικα. Την άνοιξε μόνο μισά. Όλα εντάξει, με κλείδωσες έξω. Σου είπα ότι ανανεώσαμε το σύστημα και δεν μου έδωσαν πρόσβαση. Πρέπει να ήταν παράληψη. Δεν κουνήθηκε. Μπορώ να περάσω? Ρώτησα. Δίστασε, και μετά έκανε στην άκρη. Μπήκα αργά. Το σπίτι μύριζε φρέσκο χρώμα. Κάποιο έργο είχε ξεκινήσει στο διάδρομο. Τα παπούτσια μου έκαναν θόρυβο στο καθαρό πάτωμα. Ένιωθα σαν εισβολέας. Εκείνη τη νύχτα, δεν κοιμήθηκα. Ξάπλωσα στο κρεβάτι, με τα μάτια ορθάνυχτα, ακούγοντας κάθε ήχο, κάθε βήμα, κάθε πόρτα. Γύρω στις 2 το πρωί, σηκώθηκα και άνοιξα το παλιό μου σεντούκι από κέδρο. Μέσα, τυλιγμένο σε ένα ύφασμα, βρισκόταν το μικρό φάκελο που είχα φυλάξει από το δικηγόρο του Χάρολτ πριν από τόσα χρόνια. Οι τελευταίες του οδηγίες, γραμμένες με το χέρι, που δεν είχαν ανοιχτεί από την κηδεία του. Τις διάβασα αργά και, με το προσεκτικό, κυκλικό γραφικό του χαρακτήρα, μια πρόταση με έκανε να σταματήσω. Αν κάποιος προσπαθήσει ποτέ να σου πάρει αυτό που σου ανήκει, και το κάνουμε χαμόγελα. Μην απαντήσεις με ευγένεια. Απάντησε με την αλήθεια. Μέχρι την Ανατολή, είχα ετοιμάσει μια μικρή βαλίτσα. Όχι επειδή τα παρατούσα, αλλά επειδή χρειαζόμουν χώρο για να κινηθώ. Ο πόλεμος δεν ξεκινά με φωτιά. Ξεκινά με σιωπή, και εκείνοι μόλις είχαν ανάψει το πρώτο σπίρτο. Η βαλίτσα ήταν παλιά, με άνισα ροδάκια και άκαμπτα χερούλια από τη μακροχρόνια χρηστεία. Έβαλα μόνο τα απαραίτητα: ρούχα για μια εβδομάδα, τα έγγραφα που ζήτησε η Νόρα, το γράμμα του Χάρολτ και τη φωτογραφία του Κέβιν σε ηλικία 7 ετών,
που χαμογελούσε με 2 δόντια να λείπουν. Έφυγα από το σπίτι λίγο μετά τις 8. Κανείς δεν με σταμάτησε. Η Τζέσικα ήταν στην κουζίνα, με τα ακουστικά στα αυτιά, τα μάτια της στραμμένα στο φορητό υπολογιστή της. Το αυτοκίνητο του Κέβιν είχε φύγει. Τα αγόρια ήταν στο σχολείο. Ο σκύλος γάβγισε μια φορά από πίσω από το παιδικό καγκελάκι στο δωμάτιο πλυντηρίου. Κανείς δεν είπε αντίο. Έξω, ο άνεμος είχε δυναμώσει. Η σφενδάμη στην μπροστινή αυλή έτρεμε, τα φύλλα της μαζεύονταν σε μικρά σωρούς κατά μήκος του δρόμου. Στάθηκα εκεί για μια στιγμή, κοιτάζοντας απλώς το σπίτι. 42 χρόνια. Κάθε εποχή, κάθε καυγάς, κάθε χαρά μέσα σε αυτούς τους τοίχους. Δεν έκλαψα. Η Νόρα με πήρε με το αυτοκίνητό της, ένα ήσυχο ασημένιο σεντάν που μύριζε ελαφρώς μέντα και δέρμα. Δεν έκανε ερωτήσεις, απλώς έσκυψε και άγγιξε απαλά το χέρι μου. Σου έκλεισα ένα διαμέρισμα για λίγο καιρό, είπε. Δεν είναι μακριά, είναι επιπλωμένο, κοντά στο γραφείο μου, μόνο μέχρι να τελειώσουμε την κατάθεση. Κούνησα το κεφάλι. Μόνο αυτά έφερες, είναι όλα όσα χρειάζομαι. Το διαμέρισμα ήταν μικρό. 2 δωμάτια, λευκή τύχη, δάπεδα από λάμανιτ, ένας καναπές που τρίζαγε όταν καθόσουν πολύ γρήγορα, αλλά ήταν δικό μου, τουλάχιστον για τώρα. Τα παράθυρα έβλεπαν ανατολικά. Το φως το πρωί ήταν απαλό και γεμάτο. Το μεσημέρι, η Νόρα και εγώ καθόμασταν πάλι στο γραφείο της. Αυτό θα κάνουμε, είπε, παρουσιάζοντας το σχέδιο σαν προσχέδιο. Η αγωγή είναι για οικονομική εκμετάλλευση ηλικιωμένων. Προσθέτουμε παραβίαση εμπιστοσύνης, ψευδή δήλωση και ζητάμε προσωρινή διαταγή για να παγώσουμε οποιαδήποτε πώληση ακινήτου. Δεν θα μπορούν να αγγίξουν το σπίτι μέχρι να επιληθεί το θέμα. Θα αντέξει, με κοίταξε. Αν δεν αντέξει, θα φροντίσω να μην ξανακοιμηθούν ήσυχοι. Χαμογέλασα, κουρασμένη. Αυτό είναι αρκετό. Τις επόμενες μέρες, τα πράγματα εξελίχθηκαν γρήγορα. Υπέγραψα έγγραφα, έγραψα δηλώσεις, έκανα αντίγραφα, έδωσα συνεντεύξεις σε νομικούς βοηθούς. Η Ντόνα ήρθε με τρόφιμα και μια αγκαλιά που σχεδόν με έκανα να κλάψω. Μου έφερε ένα ραδιόφωνο για τη σιωπή, είπε. Ξέρω πως μπορεί να σε καταβάλει. Το άνοιγα κάθε πρωί. Κλασική μουσική. Χαμηλά, αρκετά για να μου θυμίζει ότι ήμουν ακόμα εκεί. Η Τζέσικα μου έστειλε ένα email. Σύντομο, ψυχρό. Μάρθα, λυπούμαστε που τα πράγματα εξελίχθηκαν έτσι. Πιστεύουμε ότι αυτός ο χωρισμός θα μας δώσει σε όλους αφήνεια. Παρακαλώ, προώθησε κάθε νομική αλληλογραφία στο δικηγόρο μας. Χωρίς χαιρετισμό, χωρίς υπογραφή. Δεν απάντησα. Ο Κέβιν μου έστειλε μόνο ένα μήνυμα. Δεν ήθελα να φτάσουμε μέχρι εδώ. Κοίταξα το μήνυμα για πολλή ώρα και μετά το διέγραψα. Περνούσα τα βράδια μου με ένα σημειωματάριο, γράφοντας ομικρομετώνω τι θυμόμουν, συνομιλίες, ημερομηνίες, μικρά πράγματα που κάποτε αγνοούσα. Καταγράψα τα ψώνια που πλήρωσα, τις επισκευές που κανόνισα, τις φορές που πρόσεχα τα αγόρια όταν η Τζέσικα ήταν στα ρετυρέ της, κάθε νήμα που συνθέτει το ύφασμα από το οποίο προσπάθησαν να με αποκόψουν. Και κάθε βράδυ διάβαζα ξανά το γράμμα του Χάρολντ. Όχι επειδή χρειαζόμουν τη συμβουλή του, αλλά επειδή το γραφικό του χαρακτήρα μου θύμιζε ότι κάποτε με αγαπούσαν χωρίς όρους. Τότε, ένα πρωί, τηλεφώνησε η Νόρα. Απάντησαν, είπε. Τι είπαν, θέλουν να τακτοποιήσουν το θέμα ήσυχα. Έκλεισα τα μάτια μου. Και σου προσφέρουν ξεχωριστό τίτλο ιδιοκτησίας με ρήτρα διαβίωσης, που σημαίνει ότι δεν μπορούν να πουλήσουν ή να σε εκδιώξουν μέχρι να πεθάνεις. Αλλά θα ορίσουν την Τζέσικα ως πλήρη ιδιοκτήτρια μετά, αναστέναξα. Είναι ένα λουρί. Ναι, είπε η Νόρα, αλλά είναι και μοχλός πίεσης. Μπορούμε να πιέσουμε για περισσότερα. Αυτή είναι η πρώτη τους ευκαιρία. Τότε θα συνεχίσουμε να πιέζουμε. Αυτό ήλπιζα να πεις. Εκείνο το βράδυ, κάθισα δίπλα στο παράθυρο στο μικρό διαμέρισμα, παρακολουθώντας τα φώτα των αυτοκινήτων να περνούν. Ο κόσμος έξω συνέχιζε να κινείται, αγνοώντας τη μάχη που γινόταν σε εκείνο το ήσυχο σπίτι στη Μέιπα Λάβανου. Αλλά εγώ δεν ήμουν πλέον μέρος αυτού του σπιτιού. Και εκείνη δεν ήταν πλέον μέρος του φόβου μου. Δεν επέστρεφα με βαλίτσες. Επέστρεφα με δικαιώματα. Επέστρεψα μια Τετάρτη, όχι για να μείνω. Όχι ακόμα. Μόνο για να τους υπενθυμίσω ότι δεν είχα εξαφανιστεί. Η Τζέσικα άνοιξε την πόρτα, έκπληκτη. Κάνε ένα βήμα πίσω ενστικτωδώς, σαν να νόμιζε ότι θα μπουκάρω με τη βία. Ήρθα για τα πράγματά μου, είπα. Δίστασε. Ποια πράγματά σου, όχι αυτά που έβαλες στα κουτιά, είπα. Αυτά που δεν πρόσεξες. Ανοιγόκλεισε τα μάτια της και μετά έκανε στην άκρη. Μέσα, το σπίτι φαινόταν πιο κρύο από μικρομετώνω, τι το θυμόμουν. Όχι η θερμοκρασία, η ατμόσφαιρα.
σαν οι ίδιοι οι τοίχοι να είχαν απορροφήσει τη σιωπή και να είχαν αρχίσει να την αντιχούν. Πέρασα δίπλα από το καινούριο χαλί, τις καινούριες φωτογραφίες, τη μυρωδιά του καθαριστικού με άρωμες περιδοειδών. Πήγα στο δωμάτιό μου, όχι στο δωμάτιο, όχι στο δωμάτιό της. Στο δικό μου, εκείνο που το σεντούκι από κέντρο του Χάρολτ βρισκόταν ακόμα στο πόδι του κρεβατιού. Το άνοιξα και έβγαλα το φάκελο με τα τελευταία πράγματα που δεν είχα πάρει. Το γαμήλιο δαχτυλίδι μου, το πάπλωμα που έραψε η μητέρα μου τη χρονιά που γεννήθηκα και μια μικρή κορνιζαρισμένη φωτογραφία του Χάρολτ που κρατούσε τον νεογέννητο Κέβιν. Η Τζέσικα στεκόταν στο διάδρομο με σταυρωμένα χέρια. Δεν πετάξαμε τίποτα, είπε με απότομη φωνή. Αν αυτό υποθέτεις. Δεν υποθέτω τίποτα, είπα. Θυμάμαι. Εκπνεύσε. Θα μπορούσες να είχες μείνει, Μάρθα. Αν δεν είχες. Αν δεν είχα σηκωθεί, έστρεψε το βλέμμα της αλλού. Διάβασα την προσφορά του δικηγόρου σου, συνέχισα. Διαβίου ιδιοκτησία. Καμία πώληση μέχρι να πεθάνω. Ακούγεται γενναιόδωρο αν ξεχάσεις πως στάσαμε εδώ. Δεν το έγραψα εγώ. Αλλά το έζησες. Δεν απάντησε. Πέρασα δίπλα της στο διάδρομο. Απορρίψαμε την προσφορά. Τι, με άκουσες. Δεν διαπραγματεύομαι για ένα κομμάτι της ζωής μου. Το παίρνω πίσω. Άνοιξε το στόμα της με δυσπιστία. Δεν έχεις κανένα λόγο. Έχω 42 χρόνια αποδείξεων. Είπα, έχω δηλώσεις, μάρτυρες, αρχεία. Έχω το χειρόγραφό σου σε μια σελίδα που λέει «Πρωτόκολλο έξωσης». Έχω τη φωνή σου σε ένα τηλεφώνημα που ο Κέβιν δεν ήξερε ότι άκουσα, όπου λες ότι το σπίτι είναι δικό σου τώρα. Έχω όλα όσα χρειάζομαι. Κατάπιε το σάλιο της. Και το πιο σημαντικό, πρόσθεσα, έχω χρόνο. Εσείς είστε αυτοί που βιάζεστε. Εσείς είστε αυτοί που ελπίζετε ότι θα υποκύψω πριν τις διακοπές. Δεν θα το κάνω. Νομίζεις ότι θα κερδίσεις, έχω ήδη κερδίσει. Είπα ότι δεν κρύβομαι. Εσείς κρύβεστε πίσω μας. Βήματα. Κέβιν. Σταμάτησε στη μέση της σκάλας, τα μάτια του έπεσαν πάνω μου, μετά πάνω στη Τζέσικα. Τι συμβαίνει, μαζεύω μικρομετόνο τι μου ανήκει, είπα. Θα μπορούσες να τηλεφωνήσεις, μουρμούρισε. Δεν χρειαζόμουν άδεια. Φαινόταν κουρασμένος, πιο αδύνατος. Σαν το βάρος των επιλογών που έκανα να είχε αρχίσει επιτέλους να πέφτει εκεί που έπρεπε. Πήρα το email του δικηγόρου σου, είπε. Ωραία. Δεν είμαστε οι κακοί που νομίζεις. Ίσως όχι, είπα. Αλλά δεν ήσασταν ποτέ και ήρωες. Πήρα την τσάντα μου αθόρυβα. Χωρίς δράμα. Απλά τελείωσα. Στην πόρτα, η Τζέσικα μίλησε ξανά. Τι θέλεις, Μάρθα, αλήθεια, γύρισα. Αναγνώριση, υπευθυνότητα και ειρήνη, με αυτή τη σειρά. Μετά έφυγα. Έξω, ο ουρανός ήταν απαλός με το φως του τέλους φθινοπόρου. Στάθηκα στη βεράντα και κοίταξα για άλλη μια φορά τη μιλιά. Τα κλαδιά της ήταν σχεδόν γυμνά. Μόνο λίγα χρυσά φύλλα κρέμοντας τις άκρες, τρέμοντας τον άνεμο. Δεν επέστρεφα στο παρελθόν, αλλά δεν άφηνα να το ξαναγράψουν. Προσπάθησαν να με μειώσουν, αλλά τώρα έπρεπε να αντιμετωπίσουν την αλήθεια. Εξακολουθούσα να στέκομαι όρθια και δεν είχα τελειώσει. Χρειάστηκαν 6 εβδομάδες. 6 εβδομάδες καταθέσεων, αλληλογραφίας μεταξύ δικηγόρων, σιωπής διακοπτόμενης από ένταση. 6 εβδομάδες περπατώντας το μακρύ δρόμο γύρω από τον πόνο, για να φτάσω στο κέντρο του και να σταθώ εκεί χωρίς να κουνηθώ. Η Νόρα χειρίστηκε τα περισσότερα. Εγώ παρακολουθούσα, διάβαζα τα πάντα, υπέγραφα μικρομετόνο τι είχε σημασία, αρνιόμουν να υπογράψω μικρομετόνο τι δεν είχε. Υπήρξαν καθυστερήσεις, αιτήματα για διαμεσολάβηση, ελαφρώς καλυμμένες απειλές ότι η περαιτέρω επιδίωξη μπορεί να βλάψει τις οικογενειακές σχέσεις χωρίς επιστροφή. Δεν συνειδητοποίησαν ότι η ζημιά είχε ήδη γίνει, σιωπηλά, προσεκτικά, από τα ίδια τους τα χέρια. Και τότε, ένα πρωί, έλαβα ένα γράμμα. Ο φάκελος ήταν βαρύτερος από τους περισσότερους. Το όνομά μου ήταν γραμμένο με επίσημο γραφικό χαρακτήρα μέσα σε μια συμφωνία. Οι όροι περιγράφονταν με καθαρή νομική γλώσσα. Αλλά το νόημα ήταν απλό. Η Τζέσικα παραιτήθηκε από τον τίτλο. Εγώ θα διατηρούσα την ιδιοκτησία, όχι μια εσόβια περιουσία, όχι μια μίσθωση. Η πράξη θα επέστρεφε στο όνομά μου. Ο Κέβιν την είχε υπογράψει επίσης. Χωρίς συγγνώμη, όχι με λόγια. Αλλά μερικές φορές η παράδοση είναι η συγγνώμη. Δεν έκλαψα όταν το διάβασα. Ούτε πανηγύρισα. Απλώς έκλεισα το γράμμα, σηκώθηκα από το τραπέζι της κουζίνας στο μικρό διαμέρισμα και είπα δυνατά σε κανέναν. Σας είπα ότι δεν είχα τελειώσει. Επέστρεψα 2 μέρες αργότερα,
όχι για να επανακτήσω τις παλιές μου συνήθειες, αλλά για να υπενθυμίσω στους τοίχους ότι είχα επιβιώσει. Η Τζέσικα είχε φύγει όταν έφτασα. Αυτή και ο Κέβιν είχαν νοικιάσει ένα σπίτι στην άλλη άκρη της πόλης, πιο κοντά στο γραφείο της και σε μια καλύτερη σχολική περιοχή, ή τουλάχιστον έτσι ισχυριζόταν. Δεν έκανα ερωτήσεις. Δεν πρόσφερα βοήθεια. Δεν έφερα πικρία στο σπίτι, μόνο ησυχία. Τα έπιπλα ήταν ακόμα εκεί. Οι γκρι κουρτίνες συσκότησης, τα φυτά αλόης, το χαλί που είχε διαλέξει. Τα άφησα όλα στη θέση τους. Δεν με ενδιέφερε να τη διαγράψω. Με ενδιέφερε μόνο να ξαναζήσω πλήρως. Έφτιαξα ένα φλιτζάνι τσάι χαμομηλιού, όχι μέντας. Στάθηκα στο σαλόνι, με το φως του ήλιου να πέφτει ακριβώς πάνω στο πάτωμα, και είπα: «Καλώς ήρθε σπίτι». Κανείς δεν απάντησε, αλλά το σπίτι κούνησε ελαφρώς, σαν να με θυμήθηκε κι αυτό. Ο Κέβιν ήρθε μια εβδομάδα αργότερα. Χωρίς την Τζέσικα, χωρίς τα αγόρια, μόνο αυτός. Στεκόταν στη βεράντα σαν ένας άντρας που κάποτε ανήκε κάπου και δεν ήταν σίγουρος αν ακόμα ανήκε. «Μπορώ να περάσω?» ρώτησε. Έγνεψα. Περπάτησε αργά, κοιτάζοντας γύρω του. Κράτησε στο χαλί. «Δεν γύρισα για να ξεκινήσω έναν πόλεμο», είπα, «μόνο για να τελειώσω έναν». Έγνεψε. Καθίσαμε στο τραπέζι. Δεν ήξερε από πού να αρχίσει. Το κατάλαβα, οπότε το βοήθησα. «Έκανες κάτι σκληρό», του είπα. «Ίσως όχι με κακία, αλλά με αμέλεια. Άφησες κάποιον να ξαναγράψει αυτό που ήταν δικό μου και έπεισες τον εαυτό σου ότι ήταν πρακτικό. Τρόμαξε, αλλά το υπέγραψες χωρίς να αντισταθείς». «Δεν ήθελα», παραδέχτηκε. «Το ξέρω». Πάλι σιωπή. Τότε ρώτησε το μόνο πράγμα που δεν περίμενα ποτέ. «Με μισείς?» Τον κοίταξα. Ο γιος μου, το μωρό μου κάποτε, με γδαρμένα γόνατα και χέρια που με κρατούσαν σφιχτά όταν φοβόταν. «Όχι», είπα, «αλλά δεν σε εμπιστεύομαι. Αυτό θα πάρει χρόνο». Κούνησε το κεφάλι. Ήταν περισσότερο από μικρομετών ότι του άξιζε, αλλά του το πρόσφερα ούτως ή άλλως. Μιλήσαμε για λίγο. Όχι για το παρελθόν, όχι για την Τζέσικα, μόνο για τα αγόρια. Ο Ήθαν διάβαζε Στάινμπεκ. Ο Χένρι ήθελε να μάθει σκάκι. Όταν έφυγε, με αγκάλιασε, προσεκτικά, διστακτικά. Δεν το σταμάτησα. Αφού έφυγε, έμεινα μόνη για πολλή ώρα. Η ησυχία ήταν διαφορετική τώρα, δεν ήταν κενή. Ήταν πλήρης, η ησυχία που λέει: «Το κέρδισες αυτό». Την επόμενη Κυριακή, έφτιαξα πίτα με μύρτιλα. Άφησα την πόρτα λίγο ανοιχτή. Ο Ήθαν ήρθε το απόγευμα. Μπήκε όπως συνήθιζε. Χωρίς φανφάρες, απλά με άνεση. Κάθισε στο τραπέζι, με το πυρούνι στο χέρι, τα μάτια του λαμπερά. «Μυρίζει πάλι σαν εσένα», είπε. Χαμογέλασα. Δεν σταμάτησε ποτέ. Όταν έφυγε, με φίλησε στο μάγουλο. Το επόμενο πρωί, φύτεψα νέα λουλούδια κατά μήκος μονοπατιού. Τουλίπες, αυτές που ο Χάρολντ έλεγε πάντα ότι έμοιαζαν με μικροσκοπικά φλιτζάνια που έπιαναν το φως. Και ανέπνευσα όχι σαν κάποιος που επιβίωσε, αλλά σαν κάποιος που αναγεννήθηκε. Αν έχετε διαβάσει μέχρι εδώ, ίσως έχετε ζήσει κάτι παρόμοιο. Ίσως όχι ακριβώς αυτή την ιστορία, αλλά το συναίσθημα του να σε παραμερίζουν, του να υπογράφεις κάτι χωρίς να ξέρεις ότι θα σου κοστίσει τη θέση σου, τη φωνή σου, το όνομά σου. Ίσως σου είπαν ότι ήταν απλά γραφειοκρατία. Ίσως σου έμαθα να μην δημιουργείς προβλήματα. Αλλά άσε με να το πω όσο πιο ξεκάθαρα μπορώ. Δεν είστε πρόβλημα. Είστε η αλήθεια. Και αν νομίζουν ότι η σιωπή σημαίνει παράδοση, ας μάθουν αυτό που έμαθα εγώ. Ότι οι πιο ήσυχες γυναίκες κουβαλούν τις πιο βαριές αλήθειες. Και μερικές φορές δεν χρειάζεται να φωνάζουμε. Απλά επιστρέφουμε και στέκουμε εκεί που ανήκουμε. Αν αυτή η ιστορία σήμαινε κάτι για εσάς, μοιραστείτε την, αφήστε ένα σχόλιο ή απλά καθίστε μαζί της για λίγο. Αυτό είναι περισσότερο από αρκετό. Και το ίδιο είστε και εσείς.